Πώς να χρησιμοποιήσεις το Agnes Home βήμα-βήμα. Πατάς το link στο προφίλ μας. Ανεβάζεις μία φωτογραφία του χώρου που θέλεις να αλλάξεις. Εγώ επέλεξα μία παλιά φωτογραφία της κουζίνας. Μετά, επιλέγεις το τύπο δωματίου που θέλεις να αλλάξεις και όπως μπορείς να δεις, έχεις αμέτρητες επιλογές από το σαλόνι μέχρι ένα ολόκληρο στούντιο γιόγκα. Εγώ φυσικά θα επιλέξω την κουζίνα και στη συνέχεια, με βάση την αισθητική σου, θα επιλέξεις το στυλ διακόσμησης που σου ταιριάζει. Στο Agnes Home θα βρεις δεκάδες επιλογές για όλα τα γούστα. Εγώ για τη συγκεκριμένη κουζίνα θα επιλέξω το μοντέρνο. Επιλέγεις τον αριθμό των προτάσεων και παίρνεις πίσω ένα άριστο ρεαλιστικό αποτέλεσμα με βάση τις αναλογίες του χώρου σου και το προσωπικό σου στυλ. Σου έχω βάλει να δεις μερικά ακόμα αποτελέσματα διαφορετικών στυλ σε περίπτωση που το μοντέρνο δεν είναι της δικής σου αισθητικής. Και το καλύτερο για το τέλος. Το Agnes Home σου προτείνει και τα προϊόντα που είναι ιδανικά για την πρόταση που επέλεξες, από τα συνεργαζόμενα e-shops για να αγοράσεις κατευθείαν χωρίς να παιδεύεσαι. Μπες τώρα στο agneshome.com και ξεκίνα να αλλάζεις το χώρο σου.